Η κινηματογραφική ταινία δεν είναι μόνο αυτό που τελικά προβλήθηκε στη μεγάλη οθόνη. Είναι και αυτό που τελικά δεν είδαμε. Οι κομμένες σκηνές, οι κακές λήψεις, αυτά που θα θέλαμε να μην είχαν γίνει, αυτά που θα θέλαμε να κρύψουμε, αλλά δεν θέλουν να κρυφτούν, τα λάθη, οι αστοχίες, τα φάλτσα, αμήχανες σιωπές, άδεια βλέμματα, σαν λόγια που δεν θέλαμε να έχουμε εξτομίσει. Ακόμα και αυτά που από τη φύση τους δεν είναι δυνατόν να βρουν μια θέση, όπως οι κλακέτες, γοητευτικά ρετάλια, γρατζουνιές, καψίματα, ουρές, λάμψεις, μισόλογα, εκφράσεις που δεν ολοκληρώθηκαν, λήψεις που σταμάτησαν άγαρμα, βίντεο από τα γυρίσματα, υλικό πίσω από την κάμερα, άσκοπες αυτοκριτικές και αμφιβολίες. Ο νεκρός χρόνος γύρω από την κλακέτα, λίγο μετά, λίγο πριν. Κινηματογραφικά μισόλογα. Τι κρίμα αυτή η ιστορία των απορριφθέντων κινηματογραφικών υλικών να μην υπόνεται ποτέ. Ένα ακατάστατο σημειωματάριο, σαν γρήγορες σημειώσεις, χαμηλόφωνες κινηματογραφικές εξομολογήσεις. Σκέψεις ατάκτως ερημμένες, ξανακοιτώντας προσεκτικά ένα υλικό που έχει καταληφθεί εδώ και χρόνια. Υλικό που έχει απορριφθεί ως άχρηστο, ως ξένο. Διατηρώντας όμως μια προσδιορίστη συναισθηματική αξία, σαν να ανοίγεις το πατάρι του πατρικού σου μια κούτα με παιδικά σου παιχνίδια, σχολικά τετράδια του δημοτικού, γεμάτα ορθογραφίες. Αλλιώς βλέπεις το υλικό όταν το γύρισες, αλλιώς μετά από 10 χρόνια. Το υλικό αλλάζει, καθώς αλλάζει και ο παρατηρητής. Και εκκρεμεί να αποκαλύψεις το ένιγμά του. Πόσο περνάει ο καιρός, γίνεται όλο και βαθύτερο και πιο προσωπικό. Μετά το No Budget Story το 1996 και τα φτηνά τσιγάρα το 1999, βρίσκομαι στη θέση του σκηνοθέτη για τρίτη φορά, το Δεκέμβρη του 2004, με σενάριο βασισμένο σε ένα μυθιστόρημα που είχε σημαδέψει την εφηβεία μου, «Η καρδιά του κτήνους». Ένα από τα πρώτα μυθιστορήματα του Πέτρου Τατσόπουλου από τα μέσα της δεκαετίας του 80. Το σινεμά για εμένα θα είναι πάντα ο φυσικός μου χώρος, ο προορισμός μου. Όσες παρενθέσεις κι αν κάνω, όσο καιρό κι αν περνάω ναυαγός στην αγκαλιά της Κύρκης, θα με ξαναβγάζει πάντα στο ταξίδι. Βλέποντας στιγμές μου πίσω από την κάμερα, σαν να βλέπω παλιούς μου εαυτούς, παλιώνει ο εαυτός μου, και αν με έφερε μέχρι εδώ, δεν μπορεί να με πάει παρακάτω. Προετοιμάζω την ταινία μου σαν να προετοιμάζω μια μεγάλη και ρυψοκίνδυνη εκστρατεία. Πάω σε πόλεμο. Χρειάζομαι την προετοιμασία για να είμαι έτοιμος να την εγκαταλείψω στο γύρισμα. Χτίζω για να μπορώ να γκρεμίσω και ξαναχτίζω όπως μου αποκαλύπτει η περιπέτεια των γυρισμάτων. Στην επιφάνεια όλα τα βήματα θα είναι μελετημένα και ολοφάνερα, συγκεκριμένα και ορθολογικά. Το μυστήριο πρέπει να μείνει στα έγκατα, στο βυθό, στα σπλάχνα, και οργανώνω το τυχαίο για να μπορέσει να συμβεί το μοιραίο. Πάω σε γύρισμα σημαίνει πάω σε μία συνάντηση, μία επιμακρών αναμενόμενη συνάντηση. Κρυφά μέσα μου ξέρω τι περιμένω. Το αν η συνάντηση γίνει είναι μια άλλη υπόθεση. Δεν είμαι ποτέ σίγουρος αν η ταινία εν κατακλείδη εμφανιστεί στο ραντεβού μας. Εγώ όμως θα πάω. Με όλη την επισημότητα που απαιτεί η συνάντηση με μια μεγάλη ντίβα. Έρθει δεν έρθει. Έτσι κι αλλιώς έχω ραντεβού με τις ταινίες μου πολύ πριν γεννηθούν. Ίσως συναντηθούμε, ίσως όχι.
απογειμένο γιορτινό κέντρο της Αθήνας. Πολύ μετά τα μεσάνυχτα και λίγο πριν το ξημέρωμα, τα σινεμά όλα κλειστά. Η άδεια πολιτεία δίνει την αίσθηση μιας θεατρικής σκηνής που ξαφνικά εγκαταλείφθηκε από τους ηθοποιούς, ενώ το έργο ήταν σε εξέλιξη. Το έργο είναι η ζωή του καθενός μας, που οφείλουμε να το παίξουμε, έστω και με την απουσία μας. Όταν ερημώνει η καρδιά της Αθήνας, μοιάζει με αμήχανη σιωπή μιας πρώτης μεγάλης συνάντησης. Η πόλη, σαν μια γυναίκα που έχει στολιστεί, αλλά κανείς δεν της έχει ζητήσει να βγουν. Σαν να αναμένεται μια γιορτή που διαρκώς αναβάλλεται. Σαν τα αστέρια του χειμωνιάτικου Αττικού ουρανού έχουν κατέβει πιο χαμηλά για να διεκδικήσουν και αυτά ένα ρόλο στην ταινία. Αυτή η μαγική στιγμή της ολοκληρωτικά έρημης πόλης είναι η πιο δυνατή και διαρκεί ελάχιστα, όσο ελάχιστα διαρκούν τα χαράματα και οι μεγάλοι έρωτες. Γίνεται ένας πειθαρχημένος ηθοποιός που δίνει την πιο προσωπική και μοναχική του στιγμή. Night Club Brazil. Στην πραγματική Τρούμπα. Night Club Brazil. Σαν πολυφιλημένη ερωμένη. Σαν ρούχο φθαρμένο από τις φορές που πετάχτηκε βία στο πάτωμα αυτινού ξενοδοχείου. Η περιθωριακή ζωή και ο ξοδεμένος χρόνος έφτιαξαν το σκηνικό και μια διακριτική δόση σκληρής μοναξιάς. Το ντουμάνι από τα τσιγάρα έδωσε τη σέπια, την πατίνα του παραμυθιού, μόνο για μοναχικούς ξενύχτιδες. Αισθητική μοναδική, κάτι σαν μουλέν ρούζ για απελπισμένους και τα κόκκινα φανάρια παρών, με πίστα στο βάθος για καλλιτεχνικά θεάματα. Αξίζει να προσέχεις κάθε λεπτομέρεια στη διακόσμηση, σαν έργο τέχνης. Μερακλής ο ντεκορατέρ και πραγματικά τα κατάφερε να ταξιδέψει το έργο του επιτυχώς μες στο χρόνο. Αφίσες, καλονές που κάποτε υπήρξαν και τώρα ούτε και αυτές θυμούνται εκείνο του στον εαυτό, που έμειναν φυλακισμένες στο χαρέμι της ταπετσαρίας του Μπραζίλ. Για πάντα εκεί, για πάντα νέες και για πάντα καλονές. Άρε Μπραζίλ, που δεν ξέρεις τι πάει να πει απομάγευση. Στο σινεμά ο σκηνοθέτης καθοδηγεί το ρόλο. Αν ο σκηνοθέτης δεν ξέρει τι κάνει, ο ηθοποιός δεν έχει καμία τύχη. Μεγάλη αλήθεια και αδιαπραγμάτευτη. Δεν ψάχνω την ερμηνεία. Ψάχνω την παρούσα προσωπική κατάθεση. Το παρόν του ηθοποιού μπροστά στην κάμερα. Και ο ρόλος θα έρθει να με βρει αυτός. Στην υψηλή ραπτική δεν φαίνονται οι ραφές. Έτσι πρέπει και στους ρόλους να μην φαίνονται οι ραφές. Να μην γίνονται αντιληπτές οι εργατοώρες, ο μόχθος. Φιλοδοξώ να φτιάξω Στραντιβάριους, άρτια σαν φρούτα. Αν το κοινό απορροφήθηκε από την ηθοποιία, δεν θα έχει συνείδηση αν ο ηθοποιός έπαιξε καλά ή όχι. Δεν θα καταλάβει ότι αυτό που έκαναν ήταν προϊόν κόπου. Θα το θεωρεί αυτονόητο. Αν σκεφτεί τι καλός ηθοποιός, χάθηκε το κινηματογραφικό στοίχημα. Δυστυχώς απομαγεύτηκαν. Θα προετοιμάσω τους ηθοποιούς ανεπαίσθητα. Μισόλογα και γεμάτες αμηχανίες. Απροσδόκητες αποκαλύψεις και ξαφνικές αποσιωπήσεις. Μπροστά στην κάμερα ο ηθοποιός πρέπει να είναι τόσο ο εαυτός του που κανείς να μην μπορεί να τον αναγνωρίσει, ούτε ο εαυτός του. Ελεύθερος, ειλικρινής και εκτεθειμένος. Η Τρούμπα χάθηκε. Χάθηκε μαζί με το ημίφος που την εξέθρεψε. Ίσως αυτά να είναι και τα τελευταία γυρίσματα που έγιναν στην αυθεντική Τρούμπα. Η τελευταία εμφάνιση στο κοινό. Η υπόκληση. Night Club Brazil. Σε χειροκροτώ. Το πλήθος. Η καρδιά της πόλης. Όσο μοναδικός είναι ο κάθε άνθρωπος, έτσι και μοναδικό είναι και το κάθε πλήθος. Το πλήθος έχει το ρόλο του ενεργού ηθοποιού. Ολοζώντανο ποτάμι διηγείται μια ιστορία, την ιστορία όλων μας. Κάθε στιγμή του πλήθους είναι μοναδική και δεν μπορεί ποτέ να επαναληφθεί. Δεν μπορείς να μπεις στο ίδιο πλήθος δύο φορές. Στις μητροπόλεις του κόσμου, τα πλήθη θα συνεχίσουν να ρέουν. Αν κάποιος σταθεί στο ίδιο σημείο μετά από 70 χρόνια, ίσως δει ένα πλήθος να ρέει, ναι, αλλά θα είναι ένα άλλο πλήθος.
δεν θα είμαστε εμείς. Μέγα πλήθος, μέγα πάθος. Σε ένα δρομάκι στο Παγκράτη, στενό δρομάκι, για να φαινόμαστε περισσότεροι, και όσο το δυνατόν περισσότερες και μεγαλύτερες σημαίες και πλακάτ για να κρύβουν τα κενά. Η βροχή στα όρια να μας προλάβει, να μας διαλύσει. Στις 23 μέρες των γυρισμάτων της καρδιάς του κτήνους θα κινηματογραφήσω διαφορετικά είδη πλήθους. Την προεδρική φρουρά, αλλά και τη λαοθάλασσα στην Ερμού. Αυτά όμως τα πλήθη δεν είναι συνεργάσιμα. Δεν ακούνε τις υποδείξεις μου. Απλά τα ακολουθώ, σαν ντοκιμαντερίστας που καταγράφει ένα άγριο ζώο να κινείται στο φυσικό του χώρο. Ενώ το πλήθος των διαδηλωτών είναι σαν ένας αφοσιωμένος ηθοποιός που περιμένει τις οδηγίες μου. Περιμένει εσύ να του πεις πού θα πάει και τι θα κάνει, για να περπατήσει σωστά μέσα στο όραμά σου. Όταν σκηνοθετείς μεγάλες ομάδες ανθρώπων, προσπαθώντας να δώσεις την αίσθηση ότι είναι ακόμα περισσότεροι, ατελείωτοι, νιώθεις σαν μαέστρος μεγάλης συμφωνικής ορχήστρας που σου λείπουν όργανα. Ο τηλεβόας είναι η μπακέτα. Ένα κλισέ σε φωτογραφίες πλατό όλων των εποχών σε μεγάλες κινηματογραφικές παραγωγές. Με τον τηλεβόα νιώθω ότι μιλάω στο αυτί του κάθε διαδηλωτή προσωπικά. Όταν ο προϋπολογισμός είναι χαμηλός και η διαδήλωση πρέπει να φαίνεται μεγάλη, είναι σαν να προσπαθείς με ένα ριάκι να δώσεις την αίσθηση του ποταμού. Πρέπει να επιστρατευτεί η καλλιτεχνική πανουργία. Ποτέ τόσο λίγοι άνθρωποι δεν κατάφεραν να ξεγελάσουν τόσους πολλούς όσο στο σινεμά. Οι γωνίες λήψης, η φακή, το μοντάζ, τα ηχητικά εφέ, η συνεργασία των εθελοντών και η καλή προαίρεση του θεατή κάνουν το καλλιτεχνικό θαύμα. Και το ριάκι γίνεται ορμητικός ποταμός. Το σινεμά είναι η πιο όμορφη απάτη του κόσμου, ειλικρινής και γενναιόθωρη. Ευρυπίδου 70, κατηφορίζοντας προς τον κεραμικό, στην καρδιά της Αθήνας. Ανάμεσα στα κινέζικα, ένα εκκλησάκι φτωχικό και μπροστά ένας πλάτανος. Από κάτω πηγάδια, παντού πηγάδια. Αγιάννης της Κολώνας, Βυζαντινή Αθήνα. Χτίστηκε πάνω σε ένα ναό του Ασκληπιού, με ειδίκευση να θεραπεύει τον πυρετό. Ένας κορινθιακός σκίωνας που ξεπηδά μέσα από τα κεραμίδια. Πουθενά στον κόσμο δεν μπορείς να δεις κάτι αντίστοιχο. Το εκκλησάκι είναι παλαιοχριστιανικό. Λειτουργεί συνέχεια από το 565 μετά Χριστόν στην καρδιά της βουής της πόλης. Η κάμερα πάντα να είναι το συμπαντικό κέντρο του γυρίσματος και πάντα να υπάρχει σωματική σχέση μαζί της. Ο τρόπος μου να την αγκαλιάζω, αν και πολλές φορές νιώθω να μ' αγκαλιάζει αυτή. Ευγένεια, διακριτικότητα, σεβασμός, μηχανή λήψης 16 mm. Ψάχνοντας το κάδρο. Κάθε καδράρισμα είναι μια τοποθέτηση απέναντι στη ζωή. Η επιλογή του φακού, η γωνία λήψης, ισοδυναμούν με την υπαρξιακή ματιά. Το κάδρο καθορίζεται επιλέγοντας όχι τι θα δείξω, αλλά τι δεν θα δείξω. Αυτό που βγαίνει είναι αυτό που δίνει δύναμη σε αυτό που μένει. Και ο φακός θα είναι πάντα σε άμεση και προδοτική συνεργασία με την τοπική αυτοδιοίκηση του υποσυνείδητου. Η κινηματογραφική καταγραφή θα είναι πάντα η πιο φρικτή τυραννία. Οι ταινίες μου θα με ακολουθούν, όπως η Καβαφική πόλη. Δεν θα μπορέσω να τους ξεφύγω ποτέ. Καθώς ο καιρός περνάει, θα νομίζω ότι έχω γλιτώσει. Μάτες ελπίδες όμως ας μην καταδεχτώ. Πάντα θα με περιμένουν. Σαν ανεπίδοτα τηλεγραφήματα από το παρελθόν, αποσπάσματα από ξεχασμένες υπερβολές, σαν να μου λένε οι εικόνες θα επιστρέφω για πάντα και πάντα να μου ζητάνε κάτι περισσότερο που θα μπορούσα να είχα κάνει και να μην μπορώ, ίσως και να μην αντέχω,
να καταλάβω ακριβώς τι. Και ένας μουσικός αυτοσχεδιασμός που δεν μπόρεσε να τον εντάξω στο τελικό μοντάζ. Ίσως πως τα πιο ωραία φορέματα φοριούνται με τον κρυφό πόθο να αφαιρεθούν. Έτσι και οι πιο ωραίες σκηνές μπορεί να θέλουν να αφαιρούνται για να αποκαλυφθεί το γυμνό σώμα της ταινίας. Τι περμάχο στρατηγόταν εκεί ως λυτρωθήσα τον δίνον ευχαριστήρια άλλος έχουσα το κράτος άκρος μαχητό. Είναι ακράζω όσοι χαίρενοι ανήμφευτε. Ο Φέδων ήταν μεγάλη μου χαρά και τύχη που ανέλαβε την καλλιτεχνική διεύθυνση της ταινίας. Ο Φέδων Παπαμιχαήλ ήταν καλλιτεχνικός διευθυντής και σκηνογράφος σε πάρα πολλές αμερικάνικες παραγωγές. Φίλος και συνεργάτης ενός δημιουργού που με επηρέασε βαθιά, του Τζον Κασαβέτη. Έδωσε μια επιμελώς ατιμέλητη καταστασία στο πλατό, στα σκηνικά, στο ντεκόρ, στο στήσιμο των χώρων. Να μην καλοπίζω και σιδερώνω την πραγματικότητα, μου έλεγε. Η πραγματικότητα ξέρει. Η καλλιτεχνική διεύθυνση πρέπει να είναι αντιναρκισσιστική. Η ακαταστασία του Μπόις και η τάξη του Χόπερ. Η ακαταστασία του Κασαβέτη και το στιλιζάρισμα του Βισκόντι. Και κάπου ανάμεσα, εμείς. Ο Φέδων με έμαθε να δίνω χώρο να πατήσει πραγματικότητα. Να ανασάνει χάρτινη ζωή του σενάριου. Ο σκηνογράφος μου έλεγε πρέπει να είναι αόρατος. Να μην φαίνεται η δουλειά του. Να δίνει την ψευδαίσθηση ότι όλα τα σκηνοθέτει η ζωή. Διακριτικά και σαν gentleman. Να δίνουμε τη θέση μας στην αίσθηση του ανεπιτίδευτου και του τυχαίου. Την αίσθηση της ζωής, της γοητείας του πραγματικού. Εδώ στο σπίτι του Κασαβέτη, πολλά χρόνια πριν, στο Λος Άντζελες, παίζουν τάβλη και διαφωνούν για φιλοσοφικά θέματα, ως συνήθως. Ο Φέδων μου μίλαγε συχνά για αυτές τους τις αναμετρήσεις, λάτρευε τον Τζον και πάντα καταλάβαινα πόσο του λείπει. Πάντα προσπαθούσε να μεταφέρει την κινηματογραφική φιλοσοφία του Τζον στα γυρίσματα και πάντα αφινόμουν στην επιρροή του, στον οργανωμένο αυτοσχεδιασμό. Δεν μου συγχώρεσε ποτέ ότι δεν έμαθα τάβλη. Κάναμε πολύ παρέα. Ξοδεύαμε το χρόνο μας από καφέ σε καφέ, φιλοσοφώντας τη ζωή, το σινεμά, τις γυναίκες. Ιστορίες από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, από τις γυναίκες της ζωής του, από τον γιο του, επίσης Φέδων και διευθυντή φωτογραφίας, από το παλιό Hollywood. Απέραντες συζητήσεις για την τέχνη του κινηματογράφου. Εξαιρετικός χορευτής, ζωγράφος και ντράμερ. Γεννημένος το 1922. Έφυγε έφηβος. Υπάρχουν μονοπλάνα που δεν βρίσκουν ποτέ τη θέση τους στο τελικό μοντάζ, στο τελικό σμίλεμα του χρόνου. Μονοπλάνα που λειτουργούν μόνο αν είναι ολόκληρα, μόνο αν υπάρξουν ακέραια, από την αρχή μέχρι το τέλος. Έχουν μια δικιά τους ιστορία να πούν, βραδιφλεγή, αυτάρκης και αυτόνομα. Βαρύς δεκεμβριανός ουρανός και η σκοτεινή λασπωμένη εκεί που κοιμάται, κάπου έξω από τη Θήβα, με όλη τη γοητεία της καρδιάς του χειμώνα. Και εκείνο το ερείπιο στη μέση, από μινάρι μιας καταστροφής,
Ή μήπως ένα γιαπί που δεν ολοκληρώθηκε ποτέ? Ο χρόνος τα κάνει όλα ίδια. Και την αρχή και το τέλος. Και το κτίσιμο και το γκρέμισμα. Και πάντα θα έρχονται. Θα τους φέρνει το ποτάμι του χρόνου. Πρώτα η στρατιωτική μπάντα, πεανίζοντας, εμψυχώνει το στρατιώτη για να μπει στη μάχη, όποια μάχη κι αν είναι αυτή. Ακόμα και ενάντια στον εαυτό του. Η αιώνια μουσική μπάντα που έχει απάνω της τόσους πολέμους και η στρατιωτική πειθαρχία να συναντάει την καλλιτεχνική πειθαρχία. Η προεδρική φρουρά, οι εύζωνες, δηλαδή οι καλά ζωσμένοι μάρματα, λέξη που έρχεται από τον Όμηρο, η ερωτελεστία και κομψή πειθαρχία που δεν βάραινε τις ψυχές. Μάχημο τελετουργικό άγημα. Σαν παιδιά μας πήγαιναν την Κυριακή να δούμε τους τσολιάδες. Ίσως να είναι και το πρώτο πιο εντυπωσιακό πράγμα που είδα στη ζωή μου. Αρχετυπικό σύμβολο, ριζωμένο στην παιδική καρδιά του ελληνικού συλλογικού ασυνείδητου. Η κίνησή τους εμπεριέχει και μία κινησία, την εκκινησία του χρόνου. Ρέουν οι εύζωνες σαν ποτάμι της Κυριακής, που οριοθετεί τους ζωντανούς από αυτούς που πέρασαν στην άλλη πλευρά. Από τους πολλούς, ρέουν μες στο ποτάμι της ιστορίας. Ίσως με οδηγήσουν κατευθείαν πίσω στα παιδικά μου χρόνια. Γι' αυτό εξάλλου υπάρχει αυτή η παρέλαση στην ταινία. Είναι η κλωστή στο λαβύρινθο της ζωής που με οδηγεί στην έξοδο της παιδικής μου ηλικίας. Βαθύς Δεκέμβρης, Παραθήνα Λος, Αττική. Και πάντα το ίδιο ερώτημα. Γιατί μπαίνω στην περιπέτεια να κάνω σινεμά? Μάτες ερωτήσεις θα μου πεις. Ο κινηματογράφος δεν σχετίζεται με την ανάλυση. Είναι αναταραχή του μυαλού και της καρδιάς. Προέρχεται από τα πανηγύρια, από το γλέντι της ζωής, όχι από σχολές τέχνης και ακαδημίες. Μην ψάχνουν απαντήσεις εκεί που τα αναγκαία υλικά είναι μόνο οι ερωτήσεις. Ας αφήσω να μην ξέρω. Το σινεμά, για να παραμείνει σινεμά, πρέπει να είναι σχεδόν ένιγμα, ακόμα και για το δημιουργό του. Και το κοινό, δεν θέλω το κοινό να βλέπει τις ταινίες μου, αλλά οι ταινίες μου να κρυφοκοιτάνε το κοινό. Και στο κάτω-κάτω της γραφής, οι ταινίες μου δεν απευθύνονται στο κοινό, απευθύνονται στον κάθε θεατή ξεχωριστά. Η ταινία πάντα θα διαλέγει το θεατή, αλλά και το σκηνοθέτη. Η ιστορία διαλέγει αυτόν που θα την αφηγηθεί. Και ο σκηνοθέτης στην πραγματικότητα δεν κατευθύνει κάποιον. Κατευθύνει μόνο τον εαυτό του μέσα από τους άλλους. Κανείς ποτέ δεν θα καταφέρει να γυρίσει μια ταινία όπως τη θέλει αυτός. Οι ταινίες γυρίζονται όπως θέλουν αυτές. Γι' αυτό πηγαίνω με τη ζωή. Αυτή ξέρει. Οδηγώ την ταινία, αφήνοντάς την αυτή να μου οδηγεί. Ξέρει αυτή. Θα με βγάλει από το λαβύρινθο, σαν το ποτάμι που ξέρει το δρόμο προς τη θάλασσά του. Χειμερινό θαλασσινό τοπίο. Ιδανικό για τίτλους τέλους. Και πότε τελειώνει μια ταινία?
ασφαλώς με τη δραματουργική κάθαρση. Όταν όλα τα μυστικά έχουν αποκαλυφθεί, όταν όλα τα δάκρυα έχουν χυθεί, όταν όλοι οι φόβοι έχουν βιωθεί, όταν οι ήρωες έχουν γελάσει με τον εαυτό τους, καρδιά του κτήνους, σε αποχαιρετώ.